Καλό μεσημέρι, Όλγα, και στα παιδιά. Καλό μεσημέρι, Κάτια, κυρίες και κύριοι. Η ομάδα του Γυμνασίου Αρχαγγέλου Λακατάμιας κατάφερε να ξεχωρίσει ανάμεσα σε δεκάδες άλλες ομάδες μαθητών από διάφορα σχολεία, τόσο γυμνασίων όσο και λυκείων, στο διαγωνισμό ρομποτικής που διοργάνωσε η Robotex Κύπρου. Είναι το πρώτο, να πούμε, δημόσιο γυμνάσιο το οποίο κατάφερε να πάρει πρώτη θέση σε αυτό το διαγωνισμό. Έχω μαζί μου την ομάδα, θα τους γνωρίσουμε. Να ξεκινήσουμε με την Φλόρα Κάρα, η οποία είναι μαθήτρια, να μας πει έτσι πώς και αποφασίσετε να ασχοληθείτε με την ρομποτική και να μας πείτε και λίγα στοιχεία για το δικό σας διαγωνισμό που κερδίσατε. Αποφασίσαμε να ασχοληθούμε με τη ρομποτική. Φάνηκε μας πολλά ενδιαφέρον ζήτημα η ρομποτική και είπε μας και οι καθηγητές μας βοηθήσαν μας και άρεσε μας να ασχοληθούμε. Και συνδυάζει πολλά μαθήματα όπως πληροφορική, φυσική, τεχνολογία και προγραμματισμό που να μας βοηθήσουν στη ζωή μας όταν μεγαλώσουμε. Και όταν κερδίσατε τον διαγωνισμό, ποια ήταν τα συναισθήματα σας και θέλω να πείτε ακριβώς τι κερδίσατε. Κερδίσαμε στο Enhanced Line Following, που είναι το ρομπότ μας που πρέπει να ακολουθεί μια γραμμή, την μαύρη γραμμή. Μπορούμε να το δούμε τώρα που θα ξεκινήσουμε. Ναι, να το ξεκινήσω. Και περνά κάποια εμπόδια, ανεβαίνει μια ράμπα, περνά το εμπόδιο το μαύρο και που ήρθαμε πρώτοι χαρήκαμε γιατί δεν το περιμέναμε και χαρήκαμε πάρα πολλά για τούτο. Να γνωρίσουμε και τον Κωνσταντίνο Θεοδόρου, ο οποίος είναι και αυτός μαθητής στην ομάδα. Πόσο εύκολο ή δύσκολο είναι μαθητές έφηβοι να ασχοληθούν με τη ρομποτική? Χρειάζεται χρόνο, όπως όλα τα πράγματα που μας ενδιαφέρουν, αν θέλουμε να ασχοληθούμε. Ό,τι και να κάνουμε χρειάζεται τον χρόνο του. Αλλά θεωρώ ότι είναι κάτι ιδιαίτερα δύσκολο και μπορεί, θεωρώ, ο καθένας άμα του δοθεί ευκαιρία να ασχοληθεί με τούτο το πράγμα. Θέλει ταλέντο ή θέλει γνώσεις? Θέλει γνώσεις. Ταλέντο? Όχι τόσο πολλά, γιατί βασικά το στήσιμο, το κομμάτι του στήσιματος, ειδικά σε τον διαγωνισμό, ήταν τόσο περίπλοκο. Ο προγραμματισμός χρειάζεται αρκετή βελτίωση. Μια χαρά. Να συναντήσουμε και τον Βασίλη τον Ζανέτου. Θέλουμε να μας πεις τι σας προσφέρει εσάς η επαφή σας με τη ρομποτική. Εδώ η Φλόρα μας είπε ότι συνδυάζει πολλά μαθήματα. Μας προσφέρει να μάθουμε για το μέλλον, μπορεί να μας βοηθήσει στο μέλλον να βρούμε κάποια δουλειά, να ασχοληθούμε παραπάνω με αυτόν. Μας προσφέρει να μάθουμε τις γνώσεις του προγραμματισμού, της πληροφορικής. Αυτά. Εσύ θα ασχοληθείς στο μέλλον με κάποιον από τους πολλούς τομείς της ρομποτικής? Ναι, το σκέφτομαι σοβαρά να ασχοληθώ με τη ρομποτική και τον προγραμματισμό γενικότερα. Προγραμματισμό εφαρμογών και παιχνιδιών κυρίως. Είσαστε πολλά κατασταλαγμένοι, μπορούμε να πούμε, για μαθητές γυμνασίου. Να προχωρήσουμε έτσι και στην Μαρία τη Γιουτανή, η οποία είναι καθηγήτρια. Είσαστε ένα από τα λίγα σχολεία. Συνήθως βλέπουμε σε αυτούς τους διαγωνισμούς να ξεχωρίζουν τα ιδιωτικά σχολεία. Ωστόσο, βλέπουμε ότι ξεκινούν να ξεχωρίζουν και τα δημόσια. Τι είναι αυτό που κάνατε και ξεχωρίσατε? Ακριβώς. Σίγουρα αυτή η διάκριση είναι πολύ σημαντική τόσο για το σχολείο μας όσο και για τα δημόσια σχολεία γενικότερα. Αυτό που κάναμε εμείς σαν ομάδα είναι πως αφιερώσαμε αρκετές ώρες από τον ελεύθερο μας χρόνο εδώ στο σχολείο μαζί με τα παιδιά για να προετοιμάσουν κατάλληλα το ρομπότ τους για το διαγωνισμό. Σίγουρα όταν αγαπάς κάτι, το πετυχαίνεις και αυτό είναι που χαρακτηρίζει τα παιδιά μας στην ομάδα ρομποτικής. Αγαπάνε τη ρομποτική και πιστεύουν πραγματικά σε αυτό που κάνουν και αυτό ήταν το καθοριστικό παράγοντας για την επιτυχία τους. Φυσικά δεν παίζει ρόλο η επιτυχία, δεν είναι τόσο σημαντική όσο να έχεις αυτή την εμπειρία και κερδίζεις πάρα πολλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι έτσι, εν συντομία, να μιλήσουμε και με τον κύριο Μίλτον Καρά, ο οποίος είναι καθηγητής. Θέλουμε να μας πείτε έτσι δύο στοιχεία για τον διαγωνισμό, ποιοι συμμετείχαν. Είναι ο διαγωνισμός Robotex που διοργανώνει το Cyprus Computer Society κάθε χρόνο. Είναι παράρτημα του διεθνούς διαγωνισμού που γίνεται κάθε χρόνο στην Εστονία, του Robotex.
Έχει εκπαιδευτικό σκοπό, δεν είναι καθαρά διαγωνιστικό. Στόχος είναι και του Cyprus Computer Society και του διαγωνισμού να εμπλέξει τους μαθητές στη ρομποτική, στις νέες τεχνολογίες, να βάλει αυτούς τους σπόρους που θα φέρουν ανάπτυξη σε τομείς τεχνολογίας και πληροφορικής και ρομποτικής που θεωρούμε ότι είναι το μέλλον. Εμείς ως σχολείο συμμετείχαμε, αφιερώσαμε πάρα πολύ χρόνο και θέλω να δώσω τα συγχαρητήρια και στα παιδιά, να ευχαριστήσω και το Σύνδεσμο Πληροφορικής Κύπρου που μας στηρίζει, τη διεύθυνση του σχολείου μας και το Σύνδεσμο Γονέων και Κηδεμόνων. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και να ευχηθούμε εν κάτια σε όλα τα παιδιά τα οποία θα συμμετέχουν και στον διεθνή διαγωνισμό. Καλή επιτυχία και να πούμε ότι θα διεξαχθεί στην Εσθονία από τις 5 μέχρι και τις 7 Νοεμβρίου. Επίσης, να συγχαρούμε βεβαίως και τα παιδιά και τους καθηγητές, που είναι τρανό παράδειγμα ότι και τα παιδιά του δημόσιου σχολείου δεν έχουν να ζηλέψουν σε τίποτε τα παιδιά του ιδιωτικού. Φτάνει να έχουν όρεξη και κυρίως όρεξη να έχουν οι εκπαιδευτικοί. Αυτό χρειάζεται. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και μπράβο στα παιδιά.